Γεια σας. Το σημερινό θέμα της εκπομπής είναι η αγάπη. Αφού στις προηγούμενες εκπομπές αναλύσαμε την φύση του υλικού ανθρώπου, νομίζω ότι είναι ώρα να ερευνήσουμε τι ακριβώς είναι η αγάπη και να εξετάσουμε τι μπορεί να εννοούσε ο Χριστός όταν έλεγε «Αγάπα τον πλησίον σου ως εαυτόν». Πριν ξεκινήσουμε την ανάλυση του θέματος, θα πρέπει αρχικά να καθορίσουμε την βάση πάνω στην οποία θα τοποθετήσουμε την έννοια της αγάπης. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μια συγκεκριμένη άποψη σχετικά με τον κόσμο στον οποίο ζούμε και σύμφωνα με αυτή την άποψη εξετάζουν τα διάφορα θέματα. Αν λοιπόν δεν καθορίσουμε πρωτίστως τα χαρακτηριστικά της ιδεολογικής μας βάσης, δεν θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε επαρκώς το θέμα μας. Σύμφωνα με τις αναλύσεις που κάναμε στις προηγούμενες εκπομπές, καταλήξαμε πως η δημιουργία αυτού του κόσμου είναι ένα μάτριξ φυλακή, όπου ο Πλάτωνας τον τοποθετεί μέσα σε ένα σκοτεινό σπήλαιο. Μέσα σε αυτό το μάτριξ βρίσκεται παγιδευμένος ο πνευματικός άνθρωπος, όμηρος σκοτεινών δυνάμεων, που τα απόκρυφα Ευαγγέλια αποκαλούν άρχοντες. Αυτές οι σκοτεινές δυνάμεις έχουν περιβάλει τον πνευματικό άνθρωπο με ενεργειακά σώματα, τα οποία του δημιουργούν ισχυρές εξαρτήσεις με αυτόν τον εικονικό κόσμο, ώστε να παραμένει αιώνια δέσμιος σε αυτόν. Καθορίζοντας λοιπόν αυτή την ιδέα ως βάση μας, θα προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε το θέμα της αγάπης. Σήμερα όλο και πληθαίνουν οι φωνές των επιστημόνων που ισχυρίζονται ότι ο κόσμος μας είναι μία προσομοίωση δημιουργημένη από κάποια υπερόντα. Η προσομοίωση είναι η μίμηση της πραγματικότητας. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι η προσομοίωση είναι η απλοποίηση της πραγματικότητας. Μερικοί από τους υποστηρικτές αυτής της ιδέας είναι ο Τζον Γκρίμπιν, αστροφυσικός του Πανεπιστημίου του Σάσεξ, ο Μάρτιν Σάβατζ, πυρηνικός φυσικός στο Πανεπιστήμιο της Ουάσιγκτον, ο Νίκ Μπόστρομ, καθηγητής φιλοσοφίας της Οξφόρδης, ο Νίλ Ντεγκράς Τάισον, διευθυντής στο πλανητάριο Χέιντεν της Νέας Υόρκης και ο Ήλον Ριβ Μάσκ, μηχανολόγος μηχανικός, ηγετικός στέλεχος της εταιρείες SpaceX, Tesla Motors και Solar City. Όμως, το ότι ο κόσμος μας είναι ένα αντίγραφο του πραγματικού δεν το ισχυρίζονται μόνο οι επιστήμονες, αλλά το επιβεβαιώνει και ο Πλάτωνας στο έργο του Τίμεως λέγοντας «Μόλις ο δημιουργός είδε τον κόσμο ζωντανό να κινείται, καθιστάμενο εικόνα των αιώνιων θεών, εθαύμασε και ευχαριστημένος σκέφτηκε να κάνει τον κόσμο περισσότερο όμοιο προς το πρότυπο που χρησιμοποίησε. Εφόσον λοιπόν το πρότυπο την χάνει όν ζωντανό και αιώνιο, τέτοιον επιχείρησε να κάνει όσο μπορούσε καλύτερα και τον κόσμο που δημιουργούσε. Η φύση όμως του ζωντανού εκείνου προτύπου ετύχανε να είναι αιώνιος και τούτο το στοιχείο δεν ήταν δυνατόν να το μεταδώσει ολοκληρωτικά
στον δημιουργημένο κόσμο. Διανοείται λοιπόν να κάνει τον κόσμο μία μορφή κινητής εικόνας του αιώνιου και διακοσμώντας συγχρόνως τον ουρανό δημιουργεί μία εικόνα κινούμενη της σταθεράς και αιωνίου αιωνιότητος, αιώνια και αυτή, κινούμενη σύμφωνα με τους νόμους των αριθμών. Και συμπληρώνω πως γι' αυτό ο Πλάτων χαρακτήρισε τον Θεό Δημιουργό ως Μέγα Γεωμέτρη, με την γνωστή του φράση «Θεός αεί γεωμετρή». Όπως λοιπόν όλος ο κόσμος μας είναι ένα αντίγραφο του αληθινού, έτσι είναι και ο υλικός άνθρωπος, ένα ολόγραμμα, μία κινούμενη εικόνα του πνευματικού αληθινού ανθρώπου. Αν αυτό γίνει κατανοητό, τότε θα ακολουθήσει και η συνειδητοποίηση πως και τα συναισθήματά μας είναι και αυτά εικόνες των πραγματικών και πολύ περισσότερο η αγάπη. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή τη θέση, η συναισθηματική αγάπη είναι ένα αντίγραφο της πραγματικής. Το Ευαγγέλιο του Φιλίππου έχει ένα πολύ ενδιαφέρον εδάφιο που νομίζω θα πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Λέει λοιπόν: «Υψηλές πνευματικές δυνάμεις, ο Άρχον, θέλησαν να εξαπατήσουν τον άνθρωπο, διότι είδαν να έχει γεννηθεί μέσα του καλοσύνη. Πήραν το όνομα που υποδεικνύει την καλοσύνη και το έδωσαν σε αυτό που δεν ήταν. Οι λέξεις γίνανε απατηλές και από τότε αποδίδονται σε ό,τι είναι χωρίς υπόσταση και χωρίς καλοσύνη. Αλωτριώνουν με ψευδαισθήσεις και προσχήματα. Κάνουν τον ελεύθερο άνθρωπο σκλάβο». Αν λοιπόν λάβουμε υπόψη μας αυτό το απόσπασμα, τότε ίσως θα πρέπει να προβληματιστούμε αν αυτό που εμείς οι ηλικοί άνθρωποι ονομάζουμε αγάπη είναι πραγματικά αγάπη ή μήπως πήραμε το όνομα που υποδεικνύει την αγάπη και το δώσαμε σε κάτι που δεν ήταν. Έχουμε λοιπόν μία ίδια λέξη για δύο εντελώς αντίθετες έννοιες με εντελώς διαφορετικά χαρακτηριστικά. Μία συναισθηματική και μία πνευματική κατάσταση. Τη στιγμή μάλιστα που ολόκληρος ο κόσμος μας είναι μία προσομοίωση του αληθινού, γιατί θα πρέπει η αποκαλούμενη από τους ανθρώπους αγάπη να είναι η αληθινή και όχι μία προσομοίωση κι αυτή της πραγματικής? Προτού όμως περάσουμε στην ανάλυση για το τι πραγματικά μπορεί να είναι η αγάπη, θα πρέπει να διαπιστώσουμε τι είναι αυτό το κάτι που εμείς οι άνθρωποι του δανείσαμε το όνομα της αγάπης, κάνοντας κάποιες διαπιστώσεις και εξετάζοντας μερικά βασικά στοιχεία χρήσιμα στην ανάλυση μας. Όμως, για να μην μπερδευτούμε, αφού μιλάμε για δύο διαφορετικές καταστάσεις με το ίδιο όνομα, θα πρέπει να τις διαχωρίσουμε με κάποιο χαρακτηριστικό επίθετο για την κάθε μία, περιγράφοντας την μία ως εικονική ή συναισθηματική ή ενεργειακή αγάπη και την άλλη ως πραγματική ή πνευματική.
αρχαίοι σοφοί έλεγαν πως η ανάγκη είναι ο βασικός νόμος της φύσης και το φυσικό αίτιο από το οποίο προέκυψαν τα πάντα. Ο Θαλής είχε πει την ανάγκη αμετάτρεπτη δύναμη που κυριαρχεί πάνω στα πάντα. Ο Πυθαγόρας πίστευε πως η ανάγκη περικυκλώνει τον κόσμο. Ο Ορφέας χαρακτήριζε την ανάγκη ως τον ένα και βασικό νόμο από τον οποίον απορρέουν όλοι οι υπόλοιποι. Η ανάγκη λοιπόν είναι αυτή που κυβερνά όχι μόνο όλη τη δημιουργία, αλλά και αυτόν τον άνθρωπο. Άρα σίγουρα και αυτό το κάτι που αποκαλούμε εικονική αγάπη καθορίζεται σε σχέση με το μέγεθος της ανάγκης μας. Πολλές φορές μάλιστα η ίδια η ανάγκη μπορεί να οδηγήσει έναν άνθρωπο στην αποκαλούμενη αγάπη και άλλες φορές να τον απομακρύνει από αυτήν. Η ανάγκη του ανθρώπου περιστρέφεται πάντα γύρω από το εγώ του. Ο άνθρωπος ζει για το εγώ του και με το εγώ του, αφού η υλική του φύση έτσι λειτουργεί. Όσο όμως το εγώ υπάρχει, η πραγματική αγάπη απουσιάζει. Ένας ενήλικας έχει ανάγκη αυτό το αντίγραφο της αγάπης, επειδή μέσω αυτής καλύπτει τα ενεργειακά και συναισθηματικά του κενά. Ένα παιδί πάλι έχει ακόμα μεγαλύτερη ανάγκη από την επωνομαζόμενη αγάπη του περιβάλλοντός του, επειδή μέσω αυτής θωρακίζει το συναισθηματικό αστρικό του σώμα. Έτσι, προκειμένου ένας άνθρωπος να πάρει αυτήν την ενεργειακή αγάπη που έχει ανάγκη, γνωρίζει πως θα πρέπει και εκείνος με τη σειρά του να δώσει κάτι. Ως εκ τούτου, δημιουργείται ένα είδος ενεργειακής συναλλαγής για την κάλυψη των πάσης φύσεως αναγκών πάνω στην οποία στηρίζονται η φιλία, ο έρωτας, η συντροφικότητα και γενικά όλες οι ευνοϊκές σχέσεις των ανθρώπων. Ο όρος της εικονικής αγάπης περικλείει ένα σύνολο θετικών συναισθημάτων, τα οποία πάντα είναι υποκείμενα στην περιοδικότητα, που ανα πάσα στιγμή δίνουν τη θέση τους σε ένα αρνητικό δίδυμο συναίσθημα, π.χ. στο θυμό, στη ζήλια, στην απέτηση ή στην κτητικότητα. Αυτό είναι φυσικό, επειδή το σήμα κατά τεθέν αυτού του κόσμου είναι η διτότητα. Κάθε συναίσθημα λοιπόν είναι υποκείμενο σε περιοδικότητα, δηλαδή σε ταλάντωση. Τον ίδιο άνθρωπο μπορεί την μία στιγμή να τον θεωρούμε φίλο μας και να τον αγαπάμε, αλλά μόλις αυτός θίξει ένα μέρος του εαυτού μας, τότε αλλάζουν και τα αισθήματά μας γι' αυτόν. Κάθε συναισθηματική εκδήλωση της εικονικής αγάπης συμπλέκεται παράλληλα μαζί με άλλα συναισθήματα. Αυτά με την αυτογνωσία μπορεί ο άνθρωπος να τα διακρίνει και τότε θα διαπιστώσει πως η συναισθηματική αγάπη ποτέ δεν βρίσκεται μόνη της, αλλά συνοδεύεται πάντα και από κάποιο άλλο συναίσθημα. Συναντάμε λοιπόν αυτήν την εικονική αγάπη, άλλοτε μαζί με απέτηση, άλλοτε μαζί με κτητικότητα, άλλοτε με φόβο,
άλλοτε με ανασφάλεια, άλλοτε με βόλεμα, άλλοτε με υποχρέωση, άλλοτε με εγωισμό, και ο κατάλογος των συνοδευτικών συναισθημάτων δεν έχει τέλος. Επειδή, όπως λέει και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος, ό,τι είναι γεννημένο είναι γεμάτο από πάθη, αφού και αυτή η γέννηση είναι ένα πάθος, και όσο υπάρχει πάθος δεν υπάρχει αγαθό. Τα συναισθήματα εκδηλώνονται κυρίως σε ενεργειακό επίπεδο με διαφορετικής δόνησης ενέργειες για το κάθε συναίσθημα ως τα φυσικά παράγωγα του ανθρώπου. Η ανθρώπινη ηλιστική αγάπη, προκειμένου να εκφραστεί συναισθηματικά, διέρχεται μέσα από το υλικό αλλά και το ενεργειακό αστρικό σώμα, όπου με αόρατους ενεργειακούς συνδέσμους σαν με αόρατα νήματα συνδέει τον άνθρωπο με κάθε αγαπημένο του. Όταν αυτά τα ενεργειακά νήματα σύνδεσης για οποιονδήποτε λόγο κοπούν, τότε δημιουργείται ο συναισθηματικός πόνος με βασικό χαρακτηριστικό το ενεργειακό άδειασμα. Όσο πιο δυνατή είναι μία ανθρώπινη σχέση, τόσο πιο γερά είναι και αυτά τα ενεργειακά νήματα που οι άνθρωποι τα συγχέουν με την αγάπη. Αυτό συμβαίνει επειδή μέσω αυτών των ενεργειακών νημάτων οι άνθρωποι τροφοδοτούνται ενεργειακά, καλύπτοντας τα συναισθηματικά κενά τους. Έτσι, όταν συναντήσουν ανθρώπους που παράγουν συναφείς προς τις ελλείψεις τους ενέργειες, τους πλησιάζουν περισσότερο για να τροφοδοτηθούν και την ικανοποίηση αυτής της τροφοδοσίας την ονομάζουν αγάπη. Η μητρική πάλι αγάπη προκύπτει αρχικά από μία καθαρά ορμονική διαδικασία την περίοδο της κύησης. Στη συνέχεια, αυτές οι ορμόνες ενεργοποιούν τα ανάλογα γονίδια και αυτά με τη σειρά τους κινητοποιούν μία αλληλένδετη ενεργειακή συναλλαγή ανάμεσα στο παιδί και το γονιό. Έτσι, το παιδί απαιτεί ενέργεια για να θωρακίσει το συναισθηματικό του σώμα και ο γονιός την παρέχει, επεκτείνοντας όμως το εγώ του επάνω στο παιδί του, το οποίο θεωρεί ως προέκταση της προσωπικότητάς του. Η αγάπη λοιπόν της μάνας προς το παιδί σίγουρα δεν είναι κατάσταση αγάπης και μάλιστα πνευματικής. Εξάλλου, το ίδιο το μητρικό ένστικτο το διαθέτουν και τα ζώα, τα οποία δεν έχουν πνεύμα. Στα ζώα βέβαια, το μητρικό φίλτρο εξασθενεί με το χρόνο, επειδή ατονούν οι ορμόνες που υπαγόρευσαν την φροντίδα στο μικρό και επειδή τα ζώα δεν επεκτείνουν το εγώ τους στους απογόνους τους. Όπως αναφέραμε και στις προηγούμενες εκπομπές, αυτές οι ποικιλόμορφες ενέργειες των συναισθημάτων αποτελούν επίσης και την τροφή των διτών ενεργειακών οντοτήτων που ενδυμούν και λειτουργούν στις διαστάσεις του αστρικού πεδίου αόρατες από τους ανθρώπους. Από αυτές τις αστρικές δυνάμεις διδάχτηκαν οι άνθρωποι να ταυτίζουν τα θετικά τους συναισθήματα με την πνευματική τους εξέλιξη, ώστε να συνεχίζεται απρόσκοπτα η ομηρία. Όμως, η μόνη πνευματική εξέλιξη είναι η λύτρωση από αυτήν την αιχμαλωσία.
και αυτή η λύτρωση δεν επιτυγχάνεται με θετικά συναισθήματα. Το πνεύμα είναι ασώματη ουσία και δεν διευρύνεται με τα θνητά, διτά συναισθήματα, αλλά με απόλυτα υπερβατικούς τρόπους. Σύμφωνα με τους φυσικούς, τα συναισθήματά μας είναι το αποτέλεσμα των χημικών στοιχείων και των ορμονών που κυριαρχούν στον οργανισμό μας. Για παράδειγμα, η έλλειψη της γλυκόζης από τον εγκέφαλο εμφανίζει συμπτώματα βίας και η οξυτοκίνη ορμόνη εκδηλώνει την συναισθηματική αγάπη. Οι ορμόνες είναι χημικές ουσίες που παράγονται από τους ενδοκρινείς αδένες και είναι η κινητήρια δύναμη του ανθρώπου. Ο συνδυασμός αυτών των ορμονών καθορίζουν τον χαρακτήρα μας. Η συναισθηματική λοιπόν εικονική αγάπη έχει χημικό τύπο που αποτελείται από τον συνδυασμό 3 ορμονών. Οι ορμόνες αυτές είναι η ντοπαμίνη, η σερατονίνη και η οξυτοκίνη. Η αύξηση όμως της σερατονίνης χωρίς την παρουσία των 2 άλλων ορμονών που προαναφέραμε συνδέεται με την μελαγχολία. Η παρουσία πάλι υψηλών ποσοστών τεστοστερόνης συνδέεται με τα νεύρα. Η εναλλαγή λοιπόν των ορμονών στον οργανισμό μας επηρεάζει παράλληλα και την προσωπικότητά μας. Τα συναισθηματικά λοιπόν παράγωγα αυτών των χημικών ενώσεων στον οργανισμό μας που συνθέτουν το αστρικό ενεργειακό μας σώμα δεν είναι ούτε θεϊκά, ούτε πνευματικά, ούτε υποδηλώνουν την ύπαρξη του πνεύματος στον άνθρωπο, αφού πολλά από αυτά τα συναισθήματα τα συναντάμε και στα ζώα. Απλά οι άνθρωποι αυτά τα συναισθήματα τα έχουν υπερτιμήσει. Αυτά δεν έχουν σχέση με τον πραγματικό πνευματικό άνθρωπο, αλλά με τα θνητά σώματα που τον περιβάλλουν. Γιατί όπως λέει και ο Τρισμέγιστος, οι αισθήσεις είναι και σωματικές και θνητές, αφού μοιάζουν στη σύστασή τους με το σώμα. Αντίθετα, τα αθάνατα σώματα δεν έχουν αίσθηση, επειδή ακριβώς είναι αθάνατα. Η αίσθηση δεν σημαίνει τίποτα άλλο παρά την προύπαρξη στο σώμα του κακού ή του αγαθού ή της αφαίρεσής τους. Έτσι, την ώρα που οι φυσικοί περιγράφουν ένα απόλυτα βίαιο σύμπαν που διέπεται από έναν άγριο κανιβαλισμό ή μία εξίσου σκληρή φύση που ακολουθεί τα ίδια χνάρια, ο υλικός άνθρωπος σοκάρεται να παραδεχτεί πως σαν κομμάτι αυτής της ίδιας βίαιης φύσης κι αυτός διέπεται από τις ίδιες αρχές.
Η αληθινή αγάπη δεν είναι συναίσθημα και δεν είναι συναίσθημα επειδή δεν υπόκειται σε περιοδικότητα, δηλαδή σε ταλάντωση. Την πρώτη γεύση της αληθινής αγάπης θα την πάρει ο άνθρωπος όταν θα έχει ολοκληρώσει τη δεύτερη φάση της αυτογνωσίας και αφού ανοίξει την πόρτα και απελευθερώσει το εγκλωβισμένο πνεύμα που βρίσκεται μέσα του. Τότε θα πάψει να τροφοδοτείται ενεργειακά από όλες αυτές τις ποικίλες, καλές και κακές ενέργειες, επειδή πλέον θα έχει ανακαλύψει την μοναδική ζωογόνο πνευματική ουσία και θα τροφοδοτείται μόνο από αυτήν. Μόνο τότε θα κατανοήσει ότι όλα τα προηγούμενα συναισθήματα δεν ήταν τίποτα περισσότερο παρά υποκατάστατα. Όμως, την ώρα που ο άνθρωπος πνεύμα με αφυπνισμένο τον θεϊκό σπινθήρα του συναντά τον ανώτερό του εαυτό στο τελικό σημείο συνάντησης, δηλαδή στο 7ο ενεργειακό κέντρο, τότε μόνο βιώνει την μέγιστη πραγματική κατάσταση της αγάπης, η οποία εκδηλώνεται απαλλαγμένη από τα συνοδευτικά συναισθήματα εξάρτησης, απέτησης και επιβολής. Επειδή η πραγματική ιδιότητα της αγάπης δεν είναι χαρακτηριστικό της ύλης, αλλά του ενοποιημένου πνεύματος. Τότε το εγώ συρρικνώνεται, επειδή ο πνευματικός άνθρωπος ενώνεται πλέον με την πηγή του. Έτσι μόνο θα μπορέσει ο άνθρωπος να εφαρμόσει αυτό που ο Χριστός έλεγε «Αγάπα τον πλησίον σου ως εαυτόν». Όταν λοιπόν ο Χριστός μιλούσε για εαυτό, αναφερόταν στην πραγματική πνευματική υπόσταση του ανθρώπου και όχι στο σάρκινο ένδυμα που το χαρακτήριζε ως φυλακή. Γι' αυτό, στο απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, ο Χριστός λέει «Και εισήλθα εις το μέσον της φυλακής τους, η οποία είναι η φυλακή του σώματος, και είπα, εκείνος ο οποίος ακούει, ας βγει από τον βαθύ του ύπνο». Όμως, όχι μόνο ο Χριστός, αλλά και άλλοι σοφοί της αρχαιότητας θεωρούσαν το σώμα εμπόδιο στην αναζήτηση της πραγματικής πνευματικής υπόστασης του ανθρώπου. Γι' αυτό και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος έλεγε για το σώμα «Τέκνο μου, αν πρώτα δεν μισήσεις το σώμα σου, δεν θα μπορέσεις να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Πρώτα πρέπει να αποβάλεις τον χιτώνα που φοράς, το ύφασμα της αγνωσίας, το στήριγμα της κακίας, τον δεσμό της φθοράς, το σκοτεινό περίβλημα, τον ζωντανό θάνατο, τον νεκρό που αισθάνεται, τον τάφο που σέρνεις μαζί σου, τον ένικο ληστή, τον μισούντα που αγαπά και τον φθονούντα που μισεί». Όμως και ο Πλάτων στο έργο του Φέδων περί ψυχής λέει κάτι αντίστοιχο. Διότι όσο εξακολουθούμε να έχουμε το σώμα και η ψυχή είναι ενωμένη με αυτό το κακό, ποτέ δεν θα κατορθώσουμε να αποκτήσουμε σε ικανοποιητικό βαθμό το ποθούμενο. Εννοούμε δε πως αυτό είναι η αλήθεια, γιατί το σώμα μας πρόχνει σε αμέτρητες ασχολίες. Ακόμη με έρωτες και επιθυμίες και φόβους και διάφορες ψευδαισθήσεις
και ανοησίες πολλές μας γεμίζει, ώστε τίποτα δεν είναι δυνατόν να σκεφτούμε λογικά εξαιτίας του. Άρα, το υλικό σώμα, με τη χημική του δομή και τα συναισθηματικά γεννήματα των αστρικών οντοτήτων που το ελέγχουν, δεν είναι ο πραγματικός εαυτός του ανθρώπου. Ο πραγματικός εαυτός του ανθρώπου είναι μόνο το πνευματικό του κομμάτι. Αυτό το πνεύμα έχει κάποια χαρακτηριστικά. Ένα από αυτά τα χαρακτηριστικά είναι και η κατάσταση της αγάπης. Αυτή η αγάπη απευθύνεται στο πνευματικό κομμάτι του συνανθρώπου και στοχεύει στη λύτρωση της πνευματικής του υπόστασης από τα δεσμά της ομηρίας. Γι' αυτό και ο Χριστός ήταν λυτρωτής ψυχών και όχι σωμάτων και φυλών. Πολλοί όμως θα αναρωτηθούν, με τι μοιάζει αυτή η κατάσταση της αγάπης? Πράγματι, είναι πολύ δύσκολο να περιγραφεί με λόγια πώς βιώνει κάποιος άνθρωπος την πνευματική κατάσταση της αγάπης χωρίς συναίσθημα, επειδή αυτή είναι αίσθηση και είναι πολύ δύσκολο να μεταδοθεί. Μπορώ όμως να φέρω ένα πολύ ιδιαίτερο παράδειγμα που προσεγγίζει κάπως αυτή την αίσθηση. Οι άνθρωποι εκδηλώνουν την αγάπη τους προς τους συνανθρώπους τους μέσω των συναισθημάτων τους. Τον υλικό τους εαυτό όμως, δηλαδή το σώμα τους, δεν το αγαπάνε με κάποιο συναίσθημα. Δεν διακατέχονται δηλαδή από κάποια συναισθηματική φόρτιση αγαπώντας τον υλικό τους εαυτό. Παρόλα αυτά, τον προστατεύουν με κάθε δυνατό μέσο για να μην πάθει κάποιο κακό. Κοιτάξτε το χέρι σας. Έχετε συναισθηματισμό με το χέρι σας, όμως το αγαπάτε και το προσέχετε. Αυτή είναι μία έκφραση της αγάπης χωρίς συναίσθημα, επειδή αυτή είναι η εκδήλωση της ενότητας. Είμαστε ενωμένοι με το χέρι μας και έτσι το αγαπάμε ως εαυτό μας. Το ίδιο συμβαίνει και όταν ο άνθρωπος έχει ενωθεί με την πνευματική πηγή του, οπότε κάθε πνευματικό τμήμα μέσα στον συνάνθρωπο θεωρείται επέκταση της ίδιας πνευματικής πηγής και ως εκ τούτου προέκταση του εαυτού του. Αυτό λοιπόν σημαίνει το αγάπα των πλησίων σου ως εαυτόν που έλεγε ο Χριστός. Παράλληλα, μια άλλη συνοδευτική ιδιότητα της πραγματικής αγάπης είναι η καλοσύνη. Η καλοσύνη όμως αυτή πάλι δεν εκδηλώνεται με συναίσθημα, αλλά πηγάζει ως μια έκφραση αγαθότητας από τον αφυπνισμένο άνθρωπο, αποδεσμευμένη από το καλό και το κακό και εκδηλώνεται πάντα ως σωστή επιλογή. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Να έχετε μια καλή συνέχεια.